Λόγια ψυχής. Μια εκπομπή για τον άνθρωπο και τις ανάγκες του. Μια εκπομπή για τον καθένα μας. Με τον ψυχολόγο Στράτο Βραχιόλια. Χαίρετε αγαπητοί φίλοι. Είναι η εκπομπή Λόγια Ψυχής, είναι το ράδιο Ελπίδα, το ραδιόφωνο της Ιεράς Μητρόπολης Αλεξανδρούπολης. Σε ένα διαφορετικό ύφος και κλίμα στη σημερινή μας εκπομπή. Και ο λόγος είναι ευχάριστος και θα καταλάβετε αμέσως τι εννοούμε. Θα μιλήσουμε σήμερα με μια εκλεκτή προσκεκλημένη για ένα θέμα τόσο σημαντικό, τόσο επίκαιρο, αλλά θα μου επιτρέψετε αγαπητοί φίλοι να πω και τόσο ίσως παραμελημένο σε αυτή τη διαδικτυακή εποχή που ζούμε. Σήμερα είναι κοντά μας η κυρία Κική Τσιλιγκαρίδου, η οποία είναι προσωποκεντρική ψυχοθεραπεύτρια και παιγνιοθεραπεύτρια και ιδρυτικό μέλος της Ένωσης για την Ανάπτυξη της Προσωποκεντρικής Προσέγγισης και της Παιδοκεντρικής, ας το κρατήσουμε αυτό, παιγνιοθεραπείας στην Νοτιοανατολική Ευρώπη με έδρα την Αλεξανδρούπολη. Και μάλιστα αυτό το συγκεκριμένο χρονικό διάστημα είναι πρόεδρος του Διοικητικού Συμβουλίου. Έχουμε κοντά μας δηλαδή έναν άνθρωπο ο οποίος μπορεί να μας πει πολλά και σημαντικά πράγματα για το παιχνίδι, το ρόλο του, την επίδρασή του, αλλά και τη θεραπευτική διάσταση του παιχνιδιού. Καλώς ήρθατε κυρία Τσιλιγκαρίδου στην εκπομπή μας. Χαιρόμαστε πάρα πολύ που είστε εδώ. Καλώς σας βρίσκω. Είναι και εμένα μεγάλη μου χαρά και τιμή να έχουμε την ευκαιρία να συζητήσουμε γύρω από το παιχνίδι και κυρίως γύρω από τον άνθρωπο, τον νέο άνθρωπο, για τον οποίο το παιχνίδι είναι συνυφασμένο με ολόκληρη τη ζωή του και δεν είναι κάτι που απλά συμβαίνει για να περάσει ο χρόνος, είναι κάτι το οποίο συμβάλλει συνολικά στην ανάπτυξη και τη δομή της προσωπικότητάς του, τις σχέσεις του και ολόκληρου του εαυτού και του κόσμου του. Πάρα πολύ ωραία. Νομίζω ότι ειδικά στην εποχή μας που φαίνεται οι οθόνες να προσπαθούν να κατακτήσουν και αυτόν τον χώρο που πριν κάλυπτε η ενεργοποίηση του σώματος, του πνεύματος και όλων αυτών των πολύ όμορφων διαστάσεων που φέρνει στη ζωή μας το παιχνίδι, είναι νομίζω ακόμη πιο επιτακτική η ανάγκη να αναδείξουμε τη σημασία που έχει στη ζωή μας, στις σχέσεις μας, στον περίγυρό μας και κυρίως για τις ψυχές των παιδιών μας. Και θα μου επιτρέψετε να ξεκινήσουμε μια κάπως, ας πούμε, αφελή ερώτηση. Τι ονομάζουμε παιχνίδι, ας πούμε? Τι είναι για σας παιχνίδι? Γιατί ίσως οι γονείς, θα μου επιτρέψετε να πω αυτή τη σκέψη που κάνω και μιλάω και σαν γονιός, έχουμε μια παρεξηγημένη κάπως έννοια του όρου παιχνίδι. Πάμε τα παιδιά μας σε διάφορες δραστηριότητες και τις βαφτίζουμε, ας πούμε, ή τις θεωρούμε ότι έχουν τη θέση παιχνιδιού. Δεν ξέρω όμως αν είναι κάπως έτσι ή θα πρέπει να το δούμε λίγο διαφορετικά. Θα ήθελα πάρα πολύ τη γνώμη σας. Ναι, έτσι τα δύο θέματα που θέσατε, τι είναι το παιχνίδι και πώς καλύπτεται, παραγωνίζεται πολλές φορές από τις δραστηριότητες. Ένα είναι αυτό το κομμάτι και το άλλο από την παρακολούθηση διάφορων παιχνιδιών, ενδιαφερόντων των παιδιών, με μία όμως παθητική κατά βάση στάση. Είναι δύο πολύ σημαντικά πράγματα. Ας σταθούμε αρχικά στο
πώς μπορούμε να ορίσουμε το παιχνίδι, που από τη μια είναι κάτι πολύ απλό και από την άλλη κάτι πολύ σύνθετο. Το παιχνίδι ορίζεται από την απουσία σκοπού. Είναι μια διαδικασία όπου πρωτίστως το παιδί δεν παίζει για να κάνει κάτι, παίζει για να απολαύσει, για να δημιουργήσει, για να γνωρίσει τον εαυτό του συνολικά. Οπότε καταρχάς επίσης να σας πω ότι το παιχνίδι προηγείται του λόγου. Για να μάθω να μιλάω χρειάζεται πρώτα να έχω χώρο να παίξω, δηλαδή να συνδημιουργήσω κάτι μεταξύ του εαυτού μου, του εσωτερικού μου εαυτού και του κόσμου έξω μου, προκειμένου να έρθει μετά ο λόγος εκεί πέρα, ο οποίος έρχεται να διευκολύνει αυτή την σύνδεση, την επαφή και την κατανόηση του μέσα και του έξω. Οπότε έτσι για αρχή αυτό θα μπορούσαμε ίσως να πούμε ότι είναι το παιχνίδι. Κρατάω σαν γονιός και το σκέφτομαι και για όλους τους γονείς που μας ακούν, το χωρίς σκοπό, που είναι πολύ σημαντικό, όπως επίσης και αυτό που είπατε, ότι πρώτα το παιχνίδι και μετά ο λόγος. Είναι και τα δύο νομίζω πολύ βασικά για να αναδείξουν ίσως τη σημασία της στάσης της δικής μας απέναντι των ενηλίκων, εννοώ, και ειδικά των γονέων ή τέλος πάντων όσων είναι δίπλα και γύρω σε παιδιά, στο κομμάτι αυτό. Γιατί στη σημερινή εποχή φοβάμαι ότι όλα θέλουμε να έχουν ένα σκοπό και όλα θέλουμε να οδηγούν κάπου και φορτώνουμε τα παιδιά με δραστηριότητες που τις βαφτίζουμε παιχνίδια, τα οποία όμως παιδιά δυσανασχετούν, δυσκολεύονται, ζορίζουν το πρόγραμμά τους και τελικά ίσως, δεν ξέρω αν συμφωνείτε σε αυτό, να μολύνεται και η σχέση τους ή να περιορίζεται ο χρόνος τους για επαφή με αυτό το πραγματικό, ας το πούμε έτσι, με ή χωρίς εισαγωγικά παιχνίδι. Δείτε, αυτό που σας ανέφερα, ότι το παιχνίδι δεν έχει σκοπό και προηγείται του λόγου, είναι γιατί ταυτόχρονα το παιχνίδι είναι ο λόγος του παιδιού. Όλα τα παιχνίδια που έχει τριγύρω του είναι οι λέξεις του, είναι οι εικόνες του με τα οποία συνδέεται, ταυτίζεται και λίγο δημιουργεί τον δικό του κόσμο μέσα στον υφιστάμενο κόσμο των μεγάλων και όλων των ανθρώπων που το περιβάλλουν. Το οποίο είναι όχι απλά αναγκαίο και απαραίτητο, είναι ζωτικό. Είναι πραγματικά πολύ ζωτικό, όπως έχει ανάγκη να φάει και να κοιμηθεί, άλλο τόσο έχει ανάγκη να παίξει. Και χρειάζεται να υπάρχουν κάποιες ευνοϊκές συνθήκες, έτσι, χώρου, χρόνου, άνεσης, υλικών, όχι πάρα πολλών, ίσα ίσα. Δεν χρειάζεται να προσφέρουμε πάρα πολλά υλικά στα παιδιά, χρειάζεται να τους επιτρέψουμε απλά να δημιουργήσουν, να φανταστούν τον εαυτό τους και έτσι στην ουσία να αρχίζουν να αυτονομούνται. Η διαφορά του ελεύθερου παιχνιδιού με τις δραστηριότητες είναι σε μεγάλο βαθμό ότι στις δραστηριότητες που καλώς υπάρχουν, έρχονται εκεί για να αναπτύξουν δεξιότητες, συμβάλλουν στην κοινωνικοποίηση, αλλά είναι πάντα εκεί κάποιος ενήλικας που ορίζει τι και πώς και ορίζει πώς θα σχετιστούν τα παιδιά μεταξύ τους. Το οποίο όμως είναι σημαντικό, αλλά δεν είναι το μοναδικό που είναι σημαντικό. Πρωτίστως τα παιδιά χρειάζεται να έχουν χώρο και χρόνο να δημιουργούν τον κόσμο τους, να δημιουργούν σχέσεις με συνομιλίκους, με μικρότερα, με μεγαλύτερα, όλα είναι πολύ σημαντικά, δηλαδή να υπάρχει και μια ποικιλία ηλικιών, έτσι, προελεύσεων, να το πω έτσι, παιδιών, προκειμένου να δημιουργούν κάτι δικό τους, μια κοινωνία δική τους μέσα από το ελεύθερο παιχνίδι. Τέλεια.
Τώρα το κομμάτι με τις οθόνες, το οποίο έτσι έχει έρθει στην ζωή μας τα τελευταία χρόνια, που και αυτό κάποιες στιγμές μπορεί να είναι έτσι μια στιγμή ανάπαυσης, χαλάρωσης και έχουν να πάρουν και από εκεί πράγματα, αλλά πάντα έχει να κάνει με το μέτρο και με τα όρια, τα οποία έτσι είναι πολύ σημαντικά να υπάρχουν προκειμένου να μην λειτουργεί καταστροφικά. Απλώς σε αυτό θέλω να σας βάλω τον παράγοντα του εικονικού εαυτού που αρχίζει και του εικονικού κόσμου που αρχίζει και δημιουργεί το παιδί και νιώθει μέρος αυτού, και είναι μετά πολύ δύσκολο, επειδή ο εγκέφαλος μας δυσκολεύεται να διαχωρίσει την πραγματικότητα, την εξωτερική, από την πραγματικότητα την εικονική. Αυτή είναι, αν μπορούσαμε να πούμε έτσι, μια παγίδα στην οποία πέφτουν και οι γονείς και τα παιδιά, και μετά είναι δύσκολο να βρουν τρόπο να το διαχωρίσουν. Θα επιστρέψουμε σε αυτό και θα ήθελα πάρα πολύ τη γνώμη σας πάνω σε αυτό, γιατί είναι και νομίζω και μια μεγάλη αγωνία των γονιών η σχέση τους με τις οθόνες και τελικά πόσο επηρεάζει και πόσο έτσι δημιουργεί δυσκολίες στην ανάπτυξη, την εξέλιξη, την κοινωνικοποίηση των παιδιών. Θα επιστρέψω λίγο σε αυτό που είπατε πριν, στην παρουσία του ενήλικα, που το συνδέσατε με τις δραστηριότητες που παρακολουθούν τα παιδιά μας, ας πούμε. Και σκεφτόμουν αυτό που είπε κάποτε ένας δημοσιογράφος, ο Καρλ Χονορέ, ο οποίος έγραψε ένα βιβλίο με τον τίτλο «Το Μανιφέστο της χαρούμενης παιδικής ηλικίας». Κάποτε, λέει, έπιασε τον εαυτό του να απαγγέλει στο πνεύμα αυτό το ταχύρυθμο και της ζωής και των πραγμάτων γύρω του την γρηγορότερη ανάγνωση της κοκκινοσκουφίτσας, της ταχτοπούτας, του παπουτσωμένου γάτου, και κάποια στιγμή αναρωτήθηκε τι κάνω τώρα, και αποφάσισε να γυρίσει όλο τον κόσμο και να δει τι κάνει ο κόσμος για την παιδική ηλικία. Και έγραψε αυτό το βιβλίο, το Μανιφέστο της χαρούμενης παιδικής ηλικίας, και από αυτό αντλώ κάτι που είπε, και θέλω να το συνδέσουμε αυτό που μόλις είπατε πριν, ότι εμείς οι μεγάλοι, λέει, συμπεριφερόμαστε στα παιδιά σαν η παιδική ηλικία να είναι τόσο σοβαρή υπόθεση που δεν την εμπιστευόμαστε στα παιδιά. Ναι. Και νομίζω ότι εδώ μπαίνει λίγο και η σχέση που θέλουμε να έχει το παιδί μας με αυτό που στο δικό μας μυαλό διαβάζεται ως παιχνίδι, αλλά τελικά μήπως δημιουργεί δυσκολίες. Έτσι, καθώς μου περιγράφατε αυτό το κομμάτι για το μανιφέστο της χαρούμενης παιδικής ηλικίας και την δυσκολία των ενηλίκων να εμπιστευτούν τα παιδιά στο τι χρειάζονται για την ανάπτυξή τους, είναι ένα πολύ πυρηνικό κομμάτι του κατά πόσο οι ενήλικες τείνουν να αναλάβουν την ευθύνη για τα παιδιά, ενώ αυτό που οφείλουν να κάνουν είναι να αναλαμβάνουν την ευθύνη για τον εαυτό τους και απέναντι στα παιδιά. Δηλαδή όχι να το κάνω εγώ για σένα, αλλά να δημιουργήσω συνθήκες και να σου επιτρέψω να συνδημιουργήσεις και να συνδιαμορφώσεις τις συνθήκες που έχεις ανάγκες, προκειμένου να το κάθε παιδί να βρει τον τρόπο του, να αυτορυθμιστεί, να δημιουργήσει, να σχετιστεί. Έτσι έχει πολύ νόημα η έννοια του μεταβατικού χώρου, έτσι, που εισήχθηκε από τον ψυχίατρο τον Ντόναλντ Βίνικοτ, ότι αρχικά το παιδί στη σχέση του, αρχικά με τη μητέρα, γιατί είναι το πρώτο πρόσωπο, ο πρώτος άνθρωπος ο οποίος είναι εκεί και φροντίζει για τις βασικές ανάγκες, που το πρώτο στο παιχνίδι για τον άνθρωπο και το παιδί είναι το φαγητό. Είναι
αυτό το υλικό το οποίο έρχεται από έξω και συνδέει κάτι με τον εσωτερικό κόσμο και επιτρέπει, δημιουργεί αποτελεί ένα μέσο επαφής και σχέσης. Οπότε το γάλα είναι το πρώτο μας παιχνίδι και στη σχέση μας με τη μητέρα μας. Οπότε ο μεταβατικός, ο ενήλικας χρειάζεται να έρθει και η παρουσία του να δημιουργήσει αυτόν τον μεταβατικό χώρο, όπου από εκεί που στους πρώτους μήνες λειτουργούμε ως ένα, μητέρα κατά βάση και παιδί, αλλά πολλές φορές μπορεί και ο πατέρας να είναι μέσα σε αυτή τη διαδικασία ή κάποια άλλα συγγενικά πρόσωπα, να αρχίσει να δημιουργείται αυτός ο ενδιάμεσος χώρος, αυτή η και χωροταξική απόσταση και κάποιες φορές έτσι η ψυχική απόσταση, προκειμένου να αρχίσει να χωράει μέσα ο κόσμος που συνδημιουργούν φροντιστής και παιδί. Και αυτό έρχεται μέσα από τα υλικά και τα αντικείμενα κάθε φορά που είναι ταιριαστά για την ηλικιακή έτσι, περίοδο που διανύει το παιδί, και είναι ανάλογα με τις ανάγκες του, τις κινητικές, τις αισθητηριακές, τις νοητικές. Οπότε αυτό σιγά σιγά, αυτός ο χώρος χρειάζεται να μεγαλώνει, προκειμένου να υπάρχει η σύνδεση και η σχέση. Σύνδεση και σχέση του γονέα με του παιδιού δεν υπάρχει όταν είμαστε μόνο μαζί και τα κάνουμε όλα μαζί. Ίσα ίσα ο γονέας χρειάζεται σιγά σιγά να αρχίσει να αποτελεί ένα σταθερό σημείο για το παιδί, στο οποίο θα ξέρει ότι πάντα μπορεί να ξαναγυρνάει, αρχικά όταν είναι βρεφάκι, με το βλέμμα, με τη φωνή, και σιγά σιγά όσο μεγαλώνει και αυτονομείται, μέσα και από τις άλλες δραστηριότητες και τους άλλους ανθρώπους που έχει στη ζωή του, αλλά ακόμη και όταν κάθεται και παίζει μόνο του, που αυτό είναι πολύ σημαντικό, να έχει το παιδί χώρο και χρόνο να παίζει και μόνο του με τα παιχνίδια του στο δικό του χώρο, και ακόμη και αν δεν υπάρχει αυτός ο χώρος μέσα στο σπίτι, να δημιουργείται σε μια γωνιά, σε ένα χαλάκι, που θα ξέρει ότι εκεί μπορεί να κάνει σχεδόν ό,τι θέλει, φυσικά με έτσι ασφάλεια, αλλά ναι, είναι πολύ σημαντικό αυτό. Μας δώσατε πολύ τροφή για σκέψη. Θα κάνουμε εδώ ένα μικρό μουσικό διάλειμμα, γιατί πραγματικά το κομμάτι αυτό της επίδρασης που έχει η στάση του γονιού στο παιχνίδι και γενικότερα σε αυτό το αίσθημα ελευθερίας του να δημιουργήσει τις συνθήκες όπου το παιδί θα ξεδιπλώσει τις δυνατότητές του, νομίζω ότι είναι πολύ σημαντικό να ακουστεί και να το ακούσουμε οι σημερινοί γονείς, που έχουμε πολλά πράγματα στο μυαλό μας για τα παιδιά μας, αλλά καμιά φορά χωρίς τα παιδιά μας. Μπορούμε έτσι στη συνέχεια, μετά το διάλειμμα, να συζητήσουμε λίγο και για την εμπειρία του γονέα ως παιδί. Ακριβώς. Για να συνδεθεί. Που επηρεάζει και την σχέση που έχει στο σήμερα με το παιχνίδι του δικού του παιδιού. Πολύ ωραία. Είναι η εκπομπή Λόγια Ψυχής, είναι το ράδιο Ελπίδα, το ραδιόφωνο της Ιεράς Μητρόπολης Αλεξανδρούπολης. Κοντά μας σήμερα για μια, πιστεύουμε, πολύ έτσι δημιουργική και ουσιαστική συζήτηση για το παιχνίδι, η κυρία Κική Τσιλιγκαρίδου, προσωποκεντρική ψυχοθεραπεύτρια και παιδοκεντρική παιγνιοθεραπεύτρια ή αγγλιστή play therapist. Και κουβεντιάζουμε για όλα αυτά που μας απασχολούν και θα κουβεντιάσουμε και στην πορεία, για τη σχέση και τη δική μας με το παιχνίδι και για το χώρο που μπορεί να έχει το παιχνίδι σε έναν κόσμο που διαρκώς κοντά μας υπάρχουν οθόνες που κλέβουν την προσοχή μας, και επίσης το τι μπορούμε να κάνουμε εμείς οι γονείς. Σε λίγο και πάλι μαζί.
Λόγια ψυχής και πάλι μαζί, αγαπητοί φίλοι, εδώ στο Ράδιο Ελπίδα, στο ραδιόφωνο της Ιεράς Μητρόπολης Αλεξανδρούπολης. Κοντά μας σήμερα η κυρία Κικίτση Λιγκαρίδου, προσωποκεντρική ψυχοθεραπεύτρια και παιδοκεντρική παιγνιοθεραπεύτρια, προκειμένου να συζητήσουμε για ένα πολύ σημαντικό κατά τη γνώμη μας θέμα, για το παιχνίδι, το ρόλο του, τη σημασία του και την επίδρασή του, τόσο στην ψυχή των παιδιών μας, αλλά και στη σχέση τη δική μας με τα παιδιά μας. Στο πρώτο μέρος της εκπομπής μας, κλείνοντας, είχατε αναφερθεί, κυρία της Λιγκαρίδου, για τη σχέση τη δική μας, των γονιών, των ενηλίκων, με το παιχνίδι και πώς εμείς, υποθέτω αυτό εννοούσατε, ως παιδιά σχετιστήκαμε με το παιχνίδι. Και πιστεύω ότι όλοι εμείς που προλάβαμε, ας πούμε, την τεχνολογία και δεν γεννηθήκαμε με αυτήν, ίσως έχουμε εντελώς διαφορετικές παραστάσεις για το τι σημαίνει παιχνίδι και ίσως αυτή η διαφορετική εικόνα που έχουμε στο μυαλό μας για το πώς είναι το παιχνίδι να επηρεάζει τελικά και τη σχέση που κάνουμε με το παιχνίδι των παιδιών μας σήμερα. Αλλά περιμένω να μας τα πείτε εσείς, κυρία Λιγκαρίδου. Ναι. Έτσι, αν κάθε ενήλικας από εμάς ανατρέξει στην εμπειρία του ως παιδί, πώς ήταν όταν έπαιζε, ποιες εικόνες έχει, πώς θυμάται τον εαυτό του σε διάφορες περιόδους, με ποιους ανθρώπους ήταν, σε ποιους χώρους και την ελευθερία που ένιωθε μέσα από αυτή τη διαδικασία, καθώς και τη δύναμη, είναι ένας τρόπος να ξαναεμπιστευτούμε και να επιτρέψουμε στα παιδιά που έχουμε απέναντί μας να το ανακαλύψουν και τα ίδια και εμείς να είμαστε εκεί ως παρόντες, συμμέτοχοι είτε ως συμπαίκτες είτε ως και συμμέτοχοι έμεση, όπου βλέπουμε, παρατηρούμε, αναγνωρίζουμε, ακούμε, ενσυναισθανόμαστε και κατά βάση αποδεχόμαστε τον τρόπο του παιχνιδιού. Γιατί όπως αναφερθήκαμε και πριν, ο κάθε άνθρωπος και το κάθε παιδί ξέρει τι είναι αυτό που χρειάζεται, με ποιον τρόπο το χρειάζεται, αρκεί να το ακούσουμε εμείς και να του το επιτρέψουμε να το εκφράσει. Καθώς όμως αν ανατρέξουμε στην εμπειρία μας στα μεταγενέστερα χρόνια, βλέπουμε ότι κάποια στιγμή σταματήσαμε να παίζουμε, γιατί ήρθε εκεί και διαχωρίστηκε. Συνήθως τότε συμβαίνει και σε όσους δεν συνέβη είναι πολύ τυχεροί, η διαδικασία της μάθησης με το παιχνίδι. Ενώ στην παιδική ηλικία βλέπουμε ότι τα παιδιά ξέρουν τόσα πολλά πράγματα και λέμε μα καλά πώς τα ξέρει όλα αυτά. Όλο αυτό έρχεται επειδή το παιχνίδι και η γνώση είναι άμεσα συνδεδεμένο. Έχουν τόση ανάγκη να μάθουν για τον κόσμο γύρω τους, να τον κατανοήσουν και να συμμετέχουν σε όλο αυτό, όπου διαρκώς θέλουν να ανακαλύπτουν και καινούργια πράγματα και με διαφορετικούς τρόπους και έρχεται κάποια στιγμή που λέμε ότι πρέπει τώρα να μάθεις με αυτόν τον τρόπο, με το να διαβάσεις, να γράψεις και να αφήσεις απ' έξω το παιχνίδι, απ' έξω δηλαδή την εμπειρία σου. Και αυτό είναι ένα σημαντικό κομμάτι που χρειάζεται να προσέχουμε, ότι δεν είναι ή το ένα ή το άλλο. Το ένα με το άλλο είναι άρρηκτα συνδεδεμένα και το ένα δεν υπάρχει χωρίς το άλλο επί της ουσίας. Εμείς οι γονείς δηλαδή έχουμε στο κεφάλι μας ότι μόνο άμα είναι πάνω από ένα βιβλίο το παιδί, μέσα σε μια τάξη είτε φροντιστηρίου είτε σχολείου είτε οτιδήποτε, ή με έναν γονιό συνήθως πάνω από το κεφάλι, αν είναι και κάπου στο δημοτικό ή και πιο μεγάλο βέβαια. Μιλάμε για την ελληνική οικογένεια που είναι έντονα σχολείο κεντρική. Μόνο έτσι το παιδί μαθαίνει. Ενώ έρχεστε να μας πείτε ότι
το παιχνίδι, και το βλέπουμε αυτό και στην εμπειρία μας στο Κέντρο Πρόληψης στις σχολές γονέων, που προσπαθούμε να γίνει, ας πούμε, η όλη εκπαίδευση των γονέων με έναν τρόπο που έχει μέσα το παιχνίδι, ότι τελικά μόνο έτσι μαθαίνεις. Ακριβώς. Και είναι κρίμα να φυλακίζουμε τη γνώση και να θεωρούμε την εκπαίδευση ως άρρηκτα συνδεδεμένη με την πληροφορία και να αποκλείουμε το βίωμα. Είτε αυτό σημαίνει παιχνίδι, είτε μια παιγνιώδη, ας πούμε, επιτραπεί έκφραση να πω, σύνδεση με το μάθημα, με τη γνώση. Χαίρομαι πολύ που το επισημαίνετε. Ναι, γιατί αν εμπιστευτούμε ότι τα παιδιά πραγματικά θέλουν να μάθουν τα πάντα γύρω από τον κόσμο, και απλά ο τρόπος τους είναι να το συνδημιουργούν και να το βιώνουν, δεν θα υπάρχει αυτή η αγωνία ότι γιατί δεν διάβασε, πότε θα διαβάσει ή πώς θα το κάνει καλά. Θα βγαίνει από μέσα του αυτή η τάση να θέλει να μάθει, να διαβάσει, να συμμετέχει μέσα στην τάξη, γιατί έτσι θα γνωρίζει τον εαυτό του καλύτερα, θα σχετίζεται, θα συνδέεται, θα παίρνει επιβεβαίωση και θα είναι και ο τρόπος με τον δάσκαλο και τη δασκάλα να δημιουργούν τη δική του σχέση με εστίαση το εκπαιδευτικό αντικείμενο. Θα μου επιτρέψει να κάνω ένα μικρό σχόλιο εδώ πάλι από την εμπειρία μας στις σχολές γονέων. Δεν είναι στατιστικό δεδομένο, αλλά είναι μια εμπειρία που καταθέτουμε εδώ στην εκπομπή μας με αφορμή αυτά που συζητάμε. Διαπίστωσα, κυρία Τσιλικαρίδου, ότι οι γονείς που αναφέρουν ότι έχουν παίξει πολύ ως παιδιά, και υπάρχουν πράγματι πάρα πολλοί γονείς που έπαιξαν πολύ ως παιδιά, είναι οι πιο ήρεμοι άνθρωποι. Δεν ξέρω, μου κάνει φοβερή εντύπωση κάθε φορά, δηλαδή. Ενώ απέναντι σου έχεις έναν άνθρωπο ο οποίος σου λέει ότι εγώ ως παιδί ήμουν καπετάν φασαρίας, ήμουν ζωηρή, ξέρω εγώ, η μαμά μου με κυνηγούσε να μαζέψει και ξέρω εγώ, κάναμε με αυτό με τους φίλους, με όλα αυτά. Τελικά βλέπεις έναν πάρα πολύ ήρεμο ενήλικα απέναντί σου. Και αναρωτιέμαι, και θα ήθελα τη γνώμη σας γι' αυτό, έχει να κάνει το παιχνίδι με όλο αυτό? Ναι, ακριβώς. Είναι όχι μόνο οι ήρεμοι άνθρωποι, αλλά και οι πετυχημένοι άνθρωποι συνολικά, επαγγελματικά, διαπροσωπικά, κοινωνικά, στη σχέση με τον εαυτό τους, το πόσο μπορεί να νιώθουν ότι με γνωρίζω, με καταλαβαίνω, αλλά ταυτόχρονα έχω και τη διάθεση να πάω και παραπέρα, γιατί είχα το χώρο και το χρόνο να δημιουργήσω αυτά τα κανάλια επικοινωνίας του εσωτερικού κόσμου με τον εξωτερικό κόσμο. Ο άνθρωπος έχει αυτές τις δύο πτυχές. Έχει έναν πολύ μοναδικό εσωτερικό κόσμο, ο οποίος αλλάζει κάθε φορά, και έχει και την ανάγκη όλο αυτό να το φέρει σε σχέση με τον έξω κόσμο. Και τελικά στην ενήλικη ζωή τι γίνεται? Χάνεται, εξαφανίζεται. Το παιδί μέσα μας που μας λένε όλοι τι γίνεται? Υπάρχουν τομείς ή χώροι στους οποίους θα μπορούσαμε ή να εντοπίσουμε το παιχνίδι και την επίδρασή του, ή το θεωρούμε, ας πούμε, μόνο στην αλάνα, σε ένα γήπεδο, σε ένα πεζόδρομο, σε ένα πάρκο? Αναρωτιέμαι. Ναι, θα σας απαντήσω αρχικά έτσι, με μία φράση του Σίλερ, ο οποίος αναφέρει ότι ο άνθρωπος παίζει μόνο εκεί που είναι άνθρωπος, με όλη τη σημασία της λέξης, και μόνο εκεί που μπορεί να παίζει είναι πραγματικά άνθρωπος. Οπότε δεν μιλάει για παιδί ή για ενήλικα, δεν υπάρχει αυτός ο διαχωρισμός, είναι ο άνθρωπος, τον οποίο αυτό τον διαφοροποιεί από όλα τα υπόλοιπα πλάσματα, ότι έχει τον λόγο, τον συμβολικό λόγο και τη δυνατότητα να φαντάζεται τον εαυτό του και μέσα από όλο αυτό τον τρόπο να παίζει. Ως ενήλικες, καταρχάς, έχουμε τη δυνατότητα να συνεχίσουμε να παίζουμε και είναι ανάγκη μεγάλη μέσα από τα παιχνίδια μας που είχαμε και παλιά, μέσα από επιτραπέζια, μέσα από τα χόμπι μας, μέσα από την εργασία μας,
κατά βάση, αν δούμε ότι ο χώρος εργασίας μας είναι χώρος όπου είμαστε μέλη της κοινωνίας, όπου έχουμε μαζί μας την ομάδα μας και καλούμαστε διαρκώς να συμμετέχουμε και να συνδημιουργούμε σε κάτι. Αν πραγματικά την εργασία μας την δούμε έτσι, θα έχουμε τη δυνατότητα διαρκώς να ανατροφοδοτούμαστε ψυχικά από αυτήν και να νιώθουμε ότι δεν γερνάμε, ότι είμαστε νέοι όσα χρόνια και αν περάσουν. Και η κούραση δεν θα έρχεται και θα κάθεται και θα βαραίνει. Ίσα ίσα θα είναι μια κούραση η οποία εύκολα θα μπορεί να φεύγει και να αφήνει την εμπειρία να οριμάζει. Σκέφτομαι τώρα καθώς μιλάτε και θα ήθελα τη γνώμη σας γι' αυτό. Αν τελικά όλο αυτό το κλίμα που ζούμε και στην περιοχή μας και γενικότερα στην πατρίδα μας, να πούμε μόνο, και πιστεύω παγκόσμιο, με τη βία, την ένταση, την κοινωνική δυσφορία, την εσωτερική έτσι και εξωτερική διατάραξη, αν σε αυτό ο ρόλος του παιχνιδιού είναι καταλυτικός. Δηλαδή αν από ό,τι βλέπω, ας πούμε, η πολιτεία μας δεν προσφέρει πάρα πολλές ευκαιρίες στα νέα μας παιδιά για εκτόνωση, για χαλάρωση, για να βρεθούν με άλλους. Σκέφτομαι, ας πούμε, πόσο τραγικό μου είναι το γεγονός ότι για να μπορέσω να παίξω λίγο με τους φίλους μου πρέπει να πηδήξω το βράδυ τα κάγκελα από το σχολείο της γειτονιάς μου και ημινόμιμα ή παράνομα να μπω και να κάνω μια έτσι δραστηριότητα παιχνιδιού. Θεωρώ ότι θα ήθελα τη γνώμη σας δηλαδή για αυτή τη σύνδεση, αν υπάρχει. Ναι, φυσικά και υπάρχει σύνδεση, γιατί θα σας αναφέρω λίγο το κομμάτι της επιθετικής ορμής, ως ορμή που έχει ο κάθε άνθρωπος από τότε που είναι οργανισμός και έμβριο. Αυτή η επιθετική ορμή προς το περιβάλλον, που είναι η ορμή της ανάπτυξης, της συνάντησης, της σχέσης, της δημιουργίας μέσα από κάποιους τρόπους που μπορεί και κάτι να καταστρέψω για να το γνωρίσω και να το ξαναφτιάξω και πάλι από την αρχή, είναι αυτό το οποίο για κάποιο λόγο έχει το βλέπουμε με φίλτρα ότι είναι κακό, με έναν ηθικό τρόπο, και έτσι δεν επιτρέπουμε στα παιδιά να εκφράσουν την επιθετικότητά τους και την ορμή τους προς τη ζωή, ταυτόχρονα και το μίσος που έχουν, που είναι απόλυτα φυσιολογικό και ζωτικό και τους επιτρέπει να προστατεύουν τον εαυτό τους και να το κάνουν όλο αυτό μέσα από το παιχνίδι. Τα παιδιά μπορούν πολύ εύκολα να βρίσκουν τα όρια τους μέσα από το παιχνίδι, αρκεί εμείς να τους το επιτρέπουμε. Όταν τους λέμε αυτό είναι καλό, αυτό είναι κακό, μην παίζεις με το ένα παιχνίδι, μην παίζεις με το άλλο και τους στερούμε δυνατότητες, τότε δεν έχουν τη δυνατότητα να κάνουν τα ίδια τον διαχωρισμό και να παίζουν μέσα από τη φαντασία και να ξέρουν ότι ξαναγυρνάμε στην πραγματικότητα. Και έτσι τα κάνουν πραγματικά μετά στο τέλος χτυπάνε, πραγματικά μετά στο τέλος βανδαλίζουν, γιατί δεν τους επιτρέπουμε να σχετιστούν όπως ξέρουν κατά βάθος. Και έτσι μπορεί να παίξουν, ας πούμε, πόλεμο και ξέρουν όμως ότι δεν θα πονέσουν στα αλήθεια τον φίλο τους, γιατί ο φίλος τους είναι ένα άτομο σημαντικό για αυτά. Αλλά ταυτόχρονα θα εκφράσουν και την αντιζηλία τους και την ανταγωνιστικότητά τους και θα είναι μετά μια χαρά. Αντίστοιχα αυτό, όταν το περιορίζουμε διαρκώς, μετά στο τέλος γίνεται πραγματικότητα και λέμε γιατί υπάρχει αυτό το φαινόμενο. Συν της εικονικής πραγματικότητας μέσα από τα video games και όλα αυτά τα παιχνίδια, τα οποία δεν επιτρέπουν στο παιδί να αυτενεργήσει, να έρθει σε επαφή με τον εαυτό του και τους άλλους στην πραγματική ζωή.
και έρχεται μόνο με αυτόν τον έμεσο τρόπο και μετά δεν έχει δεξιότητες και τρόπους να σχετιστεί και του βγαίνει το ορμέμφυτο λόγω της καταπίεσης όμως. Μάλιστα. Πολύ σημαντικές οι παρατηρήσεις σας αυτές. Συγχωρέστε με που θα πάω σε μια πολύ κοινότυπη ερώτηση, αλλά θα ήθελα πολύ να ακουστεί στην εκπομπή μας. Εμείς οι γονείς, εμείς οι ενήλικες, τι μπορούμε να κάνουμε για να ενθαρρύνουμε τη σχέση του παιδιού μας με το παιχνίδι, έτσι όπως το περιγράψατε όμως. Αυτό το αδόμητο ελεύθερο παιχνίδι χωρίς σκοπό και χωρίς απαραίτητα την παρουσία κάποιου ενήλικα που θα βάζει κανόνες ή θα βάζει όρια ή ξέρω εγώ, θα δημιουργεί μια αίσθηση ότι μπαίνει ένα πλαίσιο, ας το πούμε έτσι, χωρίς να μπαίνει από τα ίδια τα παιδιά και από το ίδιο το παιχνίδι. Ναι. Ως γονείς, ως ενήλικες, ως παιδαγωγοί, χρειάζεται απλά να επιτρέψουμε στα παιδιά. Δεν έχουμε να τα οθήσουμε προς κάπου, γιατί αυτή είναι η φύση των παιδιών. Χρειάζεται στον εαυτό μας να βάλουμε λίγο ένα όριο. Ξέρετε, τα όρια δεν είναι στους άλλους. Βάζω όρια στους άλλους, οδηγώ τον άλλον. Βάζω όρια στον εαυτό μου. Εγώ λίγο να σταθώ, να παρατηρήσω, να επιτρέψω, να ρωτήσω, να ακούσω το παιδί. Τι χρειάζεται, πώς το χρειάζεται. Και τότε το παιδί θα βρει τον τρόπο να το πει, να το κάνει, να το δημιουργήσει και να με βάλει και μένα μέσα στον κόσμο του. Γιατί τα παιδιά μας έχουν ανάγκη, αλλά χρειάζεται να ακούμε πόσο μας προσκαλούν από τη μια και πόσο ταυτόχρονα από την άλλη θέλουν και να αυτονομηθούν και έχουν ανάγκη τους συνομιλίκους τους, έχουν ανάγκη να σταθούν και λίγο μόνα τους, γνωρίζοντας ότι οι γονείς τους είναι εκεί και τα περιμένουν. Ακούω στα λόγια σας, χωρίς να το ονομάζετε ή να το ονοματίζετε, την εμπιστοσύνη. Ακριβώς, ακριβώς. Τελικά εμπιστευόμαστε τα παιδιά μας. Γιατί είμαστε προσανατολισμένοι σε μια τελώς έτσι, πώς να το πω, έχουμε εσωτερικεύσει πολύ αυτόν τον μύθο ότι μόνο αν κουραστείς, αν πασχείς, αν διαβάσεις, ξέρω εγώ, μόνο έτσι θα μπορέσεις να πετύχεις. Και με αφορμή και τη θετική ψυχολογία που μας λέει ότι μόνο αν είσαι χαρούμενος και ευτυχισμένος θα μπορέσεις να βάλεις άλλους όρους στη ζωή σου, και το παιχνίδι είναι από αυτούς τους όρους ζωής που σου επιτρέπουν να ξεδιπλώσεις δυνατότητες, να σχετιστείς και με τον εαυτό σου και με τους άλλους με έναν εντελώς διαφορετικό και πιο ελεύθερο και αδόμητο τρόπο. Και να το πούμε και λίγο αλλιώς, στις μέρες μας που η λέξη όρια έχει με έναν εμφαντικό τρόπο, είτε με τη θετική είτε με την αρνητική της χρειά πολύ έντονη παρουσία στη ζωή μας, να δημιουργήσει ένα χώρο ελευθερίας. Νομίζω ότι αυτό είναι πάρα πολύ βασικό. Ναι. Χωρίς εμπιστοσύνη δεν μπορεί να υπάρξει τίποτα και δεν μπορεί να ανθίσει τίποτα. Πραγματικά. Και είμαστε συναισθηματικά όντα. Δεν μπορούμε να διαχωρίζουμε την εμπειρία, τη γνώση από τον συναισθηματικό μας κόσμο. Γιατί θα νιώθουμε τότε ότι πάντα κάτι λείπει. Είτε κάτι μου λείπει και δεν μπορώ να νιώσω ολόκληρος, ικανός και αρκετός, είτε κάτι θα νιώθω ότι μου λείπει από το περιβάλλον μου.
Είναι η εκπομπή Λόγια Ψυχής, είναι το ράδιο Ελπίδα, το ραδιόφωνο της Ιεράς Μητρόπολης Αλεξανδρούπολης. Για το παιχνίδι ο λόγος σήμερα, και καταλληλότερο πρόσωπο κατά τη γνώμη μας δεν υπάρχει να μας μιλήσει γι' αυτό, τη σημασία του, την επίδρασή του, από την κυρία Κική Τσιλιγκαρίδου, προσωποκεντρική ψυχοθεραπεύτρια και παιδοκεντρική παιγνιοθεραπεύτρια. Και έρχομαι να ρωτήσω, κυρία Τσιλιγκαρίδου, για τη θεραπεία μέσα από το παιχνίδι, το γνωστό με τον αγγλικό όρο play therapy. Θα ήθελα να μας πείτε, και θα ήθελα να ακούσουν οι ακροατές μας, τι είναι ακριβώς και πώς θα μπορούσε κάποιος να αξιοποιήσει τις δυνατότητες που μπορεί να μας δώσει μια τέτοιου είδους προσέγγιση. Βέβαια. Η play therapy ή αλλιώς παιγνιοθεραπεία είναι μια μορφή συμβουλευτικής και ψυχοθεραπείας παιδιών, η οποία χρησιμοποιεί υλικά, φυσικά υλικά τέχνης και παιχνίδια κάθε είδους, αισθητηριακά, συμβολικά, παιχνίδια δραματοποίησης, προκειμένου να δημιουργηθεί ένα περιβάλλον ευνοϊκό μέσα από την αποδοχή, την ενσυναίσθηση και την πλαισίωση του περιβάλλοντος και της σχέσης μεταξύ θεραπευτή και παιδιού. Βασίζεται στην παραδοχή ότι το παιδί ξέρει καλύτερα για τον εαυτό του και καλύτερα από κάθε έναν τι είναι αυτό που χρειάζεται, πώς το χρειάζεται και πώς θα το επικοινωνήσει. Έτσι, μέσα από την play therapy μπορούν να αντιμετωπιστούν μια πληθώρα δυσκολιών σε παιδιά και στις οικογένειές τους. Συγγνώμη, για ποιες ηλικίες μιλάμε? Οι ηλικίες που μιλάμε είναι 3 έως 12. Έτσι είναι το εύρος που τα παιδιά ακόμη παίζουν, και μετά από τα 12 έως και τα 17-18 περίπου διαφοροποιείται λίγο, μπαίνει εκεί πέρα παραπάνω ο προφορικός λόγος, έτσι, και το κομμάτι της τέχνης και των ιστοριών. Αλλά πάλι είναι αλληλένδετα. Και επίσης η play therapy μπορεί να εφαρμοστεί και σε ενήλικες. Ναι. Και σε ενήλικες, σε ομάδες ή σε κάποια ειδική κατηγορία ενηλίκων. Πιστεύετε δηλαδή ότι υπάρχει παιδί μέσα μας? Βέβαια, και χρειάζεται να το φροντίσουμε και να το φροντίζουμε διαρκώς. Οπότε έτσι, η play therapy ενδείκνυται σε παιδιά με έντονο άγχος, στεναχώρια, συναισθηματικές δυσκολίες, δυσκολίες προσοχής, υπερκινητικότητας, μαθησιακές δυσκολίες, δυσκολίες στη σχέση και στην αλληλεπίδραση, σε προβλήματα λόγου, ψυχοσωματικά προβλήματα, καθώς και προσφέρει σημαντική ανακούφιση σε παιδιά που βιώνουν κάποια απώλεια ή κάποιο διαζύγιο γονέων ή άλλες τραυματικές καταστάσεις, όπως θέματα έτσι που άπτονται κακοποίησης, σωματικής, ψυχολογικής. Πάντως η play therapy είναι εκεί για να υποστηρίξει κάθε παιδί, είτε έχει δυσκολίες είτε ακόμη και απλά για να συμβάλλει στην ανάπτυξή του. Αυτό είναι πολύ σημαντικό να ακουστεί. Δηλαδή ότι δεν χρειάζεται να έχει κάποιο θέμα ή κάποιο ζήτημα, αλλά θα μπορούσε να είναι ένας τρόπος να βοηθήσει τον εαυτό του μέσα από το παιχνίδι. Ναι, γιατί κυρίως επιδρά μέσω της αυτογνωσίας, επιδρά πάρα πολύ στο να μπορεί το παιδί να αναπτύξει τη δική του ματιά, τη δική του κατεύθυνση, που είναι πολύ ζωτικό και απαραίτητο για τον κάθε άνθρωπο, μέσα από την θεραπευτική σχέση που αναπτύσσει με τον θεραπευτή και το περιβάλλον που δημιουργείται. Και πάντα κάνετε αναφορά στο περιβάλλον. Βέβαια. Και από ό,τι καταλαβαίνω εννοείται ότι το διαμορφώνουμε, και οι υπόλοιποι που είμαστε στο χώρο,
στην οικογένεια, στο σπίτι, οπουδήποτε. Εδώ πάλι ξαναβλέπω τη σημασία που έχουμε εμείς οι ενήλικες για τη δημιουργία αυτού του περιβάλλοντος. Έτσι, με την κυριολεκτική έννοια του όρου περιβάλλον, ας πούμε, γύρω-τριγύρω. Ναι. Ένα παιδί δεν υπάρχει μόνο του στον κόσμο, υπάρχει πάντα σε σχέση με αυτό το περιβάλλον και απαντάει σε αυτό το περιβάλλον. Όποιες δυσκολίες, όποια συμπτώματα έχει, είναι καμπανάκια τα οποία μας εκφράζει κάτι μέσα από αυτά. Ούτε το κάνει επίτηδες, πραγματικά κανένα παιδί δεν κάνει επίτηδες τίποτα. Αυτό θέλω να το κρατήσουμε. Είναι πάντα ο τρόπος που βρίσκει να είναι σε συμφωνία με το περιβάλλον του. Ακόμη και αν αυτό μας φαίνεται πολύ οξύμορο, το κάνει για αυτόν τον λόγο. Για να συντονίζεται με το περιβάλλον του. Ακόμα και αν αυτό σημαίνει ότι συμπεριφέρεται με έναν τρόπο που εμείς θα τον διαβάζαμε ως βίαιο, επιθετικό, ακραίο. Ακριβώς. Είναι ένας τρόπος για να απαντήσει, για να συντονιστεί ή έστω να οριοθετηθεί όταν τα πράγματα έτσι είναι κρίσιμα στο περιβάλλον του. Άρα σκέφτομαι ότι έχει πολύ μεγάλη σημασία όλα αυτά να υποθούν και να ακουστούν και από τους εκπαιδευτικούς μας. Ακριβώς. Γι' αυτό και το περιβάλλον είναι πάντα έμεσος συμμέτοχος στη διαδικασία την θεραπευτική. Δεν μένει απ' έξω. Και έτσι να σας αναφέρω ίσως κλείνοντας ότι το σωματείο που έχουμε ιδρύσει, συνάδελφοι προσωποκεντρικοί θεραπευτές και παιγνιοθεραπευτές, είναι προκειμένου να έρθει η παιγνιοθεραπεία και να αναπτυχθεί στην Ελλάδα, σε έναν τόπο και σε έναν πολιτισμό που είναι συνυφασμένος με το παιχνίδι και τη δημιουργικότητα, και όλοι μαζί να πάρουμε μέσα από τη γνώση, μέσα από την εμπειρία άλλων ανθρώπων που πριν από μας αλλά και σύγχρονοι με μας μας βοηθάνε προς την ανάπτυξη και τη γνώση του παιδιού και του εαυτού μας. Πάντως δεν φαντάζομαι κάποιον να διδάσκει για τη σημασία του παιχνιδιού μέσα από ας πούμε ένα PowerPoint ή μέσα από μια παρουσίαση καθέδρας, ας πούμε. Εγώ το φαντάζομαι και υποθέτω ότι έτσι γίνεται, μέσα από έναν βιωματικό τρόπο που το παιχνίδι το ζει κανείς και την επίδρασή του την εισπράττει, μαθαίνοντας έτσι και στην πράξη, ας πούμε, το τι σημαίνει όλο αυτό. Ακριβώς. Υπάρχουν δηλαδή πολλά πράγματα που μπορεί να μας δώσει το παιχνίδι. Θα ήθελα εδώ λίγο την προσωπική σας γνώμη. Πώς βλέπετε το μέλλον του παιχνιδιού? Δηλαδή, ποια φαντάζεστε ότι μπορεί να είναι η θέση του στην πορεία των χρόνων που έρχονται, που δεν έχουμε και σαφή εικόνα βέβαια πώς θα είναι, αλλά έχουμε μια περιραίουσα ατμόσφαιρα που σχεδόν τα πάντα γίνονται ηλεκτρονικά. Υπάρχει μέλλον και χώρος για ένα παιχνίδι έτσι όπως το περιγράψατε? Ναι, να σας πω την αλήθεια, εγώ είμαι αισιόδοξη ως προς αυτό το κομμάτι, γιατί όπως είπαμε η φύση του ανθρώπου είναι συνυφασμένη με το παιχνίδι. Δεν μπορεί να μείνει απ' έξω, δεν θα μπορεί να είναι λειτουργικός, και το κομμάτι της τεχνολογίας έχει τη δυνατότητα να το αξιοποιήσουμε προς όφελός μας και όχι το ένα έναντι του άλλου. Οπότε έτσι η προσωπική μου άποψη είναι ότι δεν θα χαθεί. Ίσα ίσα είμαστε σε μια διαδικασία όπου ξαναανακαλύπτουμε από την αρχή τις βάσεις μας ως ανθρωπότητα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την παρουσία σας σε αυτή την εκπομπή και φαντάζομαι εκ μέρους όλων των ακροατών της εκπομπής μας, και πραγματικά χαρήκαμε που μας δημιουργήσατε αυτόν τον αναστοχασμό για αυτό που έχουμε δίπλα μας, που έχουμε μέσα μας, που το κουβαλάμε, που το συναντάμε καθημερινά και χρειάζεται να δώσουμε ιδιαίτερη σημασία, ή μάλλον
όχι να δώσουμε ιδιαίτερη σημασία, να αφεθούμε στα ωφέλη του. Ακριβώς. Και εγώ σας ευχαριστώ για την τιμή που μου κάνατε να με προσκαλέσετε στην εκπομπή σας και να συζητήσουμε για το παιχνίδι και την συμβολή του στη ζωή μας και στις σχέσεις μας. Αγαπητοί φίλοι, εδώ από το Ράδιο Ελπίδα, την εκπομπή Λόγια Ψυχής, ευχόμαστε ολόψυχα καλή συνέχεια. Χαίρετε. Λόγια Ψυχής. Μια εκπομπή για τον άνθρωπο και τις ανάγκες του. Μια εκπομπή για τον καθένα μας. Με τον ψυχολόγο Στράτο Βραχιόγια.